Λοιπόν, έχουμε βάλει να παίξουμε το Mission Landing από το First Martians Adventures on the Red Planet. Είναι αυτό εδώ. Ένα παιχνίδι που νομίζω είναι παρεξηγημένο. Βγήκε μετά το Robinson Crusoe. Έχω παίξει την πρώτη αποστολή. Μου άρεσε πάρα πολύ και είπα να κάνουμε ένα playthrough για μία δεύτερη αποστολή, το Landing. Ουσιαστικά είναι αυτό εδώ το σενάριο, το οποίο σου λέει ότι προσγειώθηκες στον πλανήτη. Σε αυτό το σενάριο δεν έχουμε καθόλου κανένα από τα κτίρια χτισμένο που κανονικά μπαίνουν εδώ, και ουσιαστικά υπάρχουν κάποια σημεία, έχουν προσγειωθεί όλα τα κτίρια εδώ, είναι αυτά τα κόκκινα, και κάποια άλλα σημεία ενδιαφέροντος είναι τα πορτογαλί, και πρέπει να πάμε να πάρουμε τα κτίρια και να τα χτίσουμε στη βάση μας. Είναι ουσιαστικά η πρώτη προσγείωση στον πλανήτη. Εδώ στο σενάριο σου δείχνει, ανάλογα με ποιο νούμερο έχεις πάρει από τα κόκκινα αυτά, σου δείχνει ποιο κτίριο είναι, που μπορείς να το χτίσεις. Υπάρχουν κάποια special actions για αυτό το σενάριο. Υπάρχει το Unload the Container, που ουσιαστικά βάζεις στο Worker Placement φάση, στο Action φάση, στην Action φάση βάζεις ένα token ενός παίχτη, χαλάς και ένα Energy. Παίρνεις το κτίριο λοιπόν που έχεις πάρει από εδώ προηγουμένως και το βάζεις στο αντίστοιχο σημείο που θα πρέπει να μπει στη βάση σου. Το χτίζεις ουσιαστικά. Και επιπλέον, όταν το κάνεις αυτό, θα πάρεις και όλα τα spare parts τα οποία χρειάζονται για να κάνεις repair αυτό το facility το οποίο έχτισες, βάζοντάς τα στο pending area. Αυτό είναι ένα special action. Το δεύτερο special action είναι το under control. Πάλι θα χρησιμοποιήσουμε για να γίνει ένα πιόνι από τα δύο που έχει ο κάθε παίχτης. Βάζοντας λοιπόν ένα τέτοιο στο under control, κάνουμε discard μία κάρτα από το malfunction stack, και αυτό γίνεται μόνο όταν έχει χτιστεί το control center, που είναι ένα από τα κτίρια που είναι εδώ. Επίσης εδώ σου δείχνει στα points of interest που θα φανούν εκεί τα σύμβολα, τι σημαίνουν. Θα τα δούμε αν έρθει η ώρα, αν εμφανιστούν. Κάποια gameplay changes. Τα shutdown tiles δεν χρησιμοποιούνται σε αυτή την αποστολή. Αν δεν υπάρχει αρκετή παραγωγή για το οξυγόνο και την ενέργεια για τον σταθμό, πρέπει να καταναλώσουμε μία ενέργεια ή ένα οξυγόνο για κάθε γύρο από την ενέργεια που έχουμε ήδη. Βλέπουμε λοιπόν ότι ξεκινάει, να δούμε λίγο το setup. Το setup λοιπόν του παιχνιδιού σου λέει ότι, για αυτή την αποστολή σου λέει ότι βάζεις την ενέργεια και το οξυγόνο στο Space 22. Βλέπουμε εδώ είναι στο 2, έχει όμως και ένα 20 από κάτω, άρα είναι στο 22. Το φαγητό το βάζεις στο 16. Δεν χρησιμοποιούμε τα facility tiles, αυτά εδώ, που κανονικά σε άλλες αποστολές είναι εδώ ήδη χτισμένα. Εδώ είναι απ' έξω και ουσιαστικά αυτή η αποστολή αυτό θέλει, να τα χτίσουμε. Το system block, το living block και το working block ξεκινάνε με κόκκινα cubes, που σημαίνει ότι είναι ήδη malfunction, δεν λειτουργούν σωστά. Και αυτό που έχουμε τώρα για αρχή είναι
Αυτά τα 4 temporary buildings ουσιαστικά είναι το backup control center, το temporary probe bay, το temporary garage hall και το temporary working bay. Αυτά σου λέει ότι έχουν πράσινα cubes κάτω, που σημαίνει ότι είναι εντάξει το κάτω μέρος τους, όμως το πάνω μέρος τους που χρησιμοποιεί ενέργεια και οξυγόνο έχει μαύρα cubes. Τα μαύρα cubes είναι κάτι που είναι σε αυτή την αποστολή. Δεν είναι κόκκινα, που σημαίνει ότι δεν είναι malfunction, είναι μαύρα, που σημαίνει ότι δεν μπορούμε να τα φτιάξουμε, αλλά ούτε χρειάζονται και ενέργεια και οξυγόνο για να λειτουργήσουν. Αυτά εδώ. Είναι αυτό που είναι. Λειτουργούν έτσι όπως είναι, χωρίς να μπορούμε να τα επιδιορθώσουμε. Είναι ουσιαστικά αυτά που έχουμε πάρει, που έχουμε φέρει μαζί μας. Οπότε το θέμα είναι ότι δεν μπορούν, δεν κάνουν shutdown αυτά τα κτίρια, όμως όταν τα χρησιμοποιούμε θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε την ενέργεια και το οξυγόνο που χρειάζονται από αυτό που έχουμε ήδη. Έχουμε πάρει τον geologist και τη geologist και τον engineer, τους δύο παίχτες που θα παίξουμε. Έχουμε τραβήξει για το setup 2 roy tiles και τα έχουμε βάλει εδώ. Όλα τα κτίρια, όπως είπαμε, είναι τα κόκκινα, τα οποία έχουν μπει τυχαία. Κάποια έχουν μπει ήδη εδώ, αλλά κάποια άλλα έχουν μπει τυχαία. Έχουν βγει τυχαία 2 upgrades, το Games Room και το Unmanned Collector. Έχουμε 4 seeds available για να μπορέσουμε να τα κάνουμε grow και να μπορέσουμε να έχουμε φαγητό. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Σε αυτή την αποστολή σου λέει το growth track, δηλαδή ο χρόνος που χρειάζεται για τα seeds, οι σπόροι να γίνουν φαγητό, είναι 4 slots, δηλαδή 4 γύροι ουσιαστικά, οπότε οι σπόροι εδώ μεγαλώνουν πιο γρήγορα. Ξεκινάει λοιπόν η αποστολή και σου λέει, το διαβάζουμε λίγο εδώ, Every story has a beginning and an end. For you, the real beginning was when the Delmos lander contacted the Martian surface. The 4 of you, the first Martians, as they call you, began writing a new chapter in the history of humankind, one that overshadowed the first step on the moon. But that's enough sentiment. There's a job to be done. Now you have to build your home far from home. And it's not going to be easy. Πάμε λοιπόν στο Sol, που είναι ουσιαστικά ο αριθμός των γύρων, 1 από 9. Εδώ όταν κάνουμε αυτό θα βάλουμε ένα κυβάκι εδώ στο 1, ότι είμαστε στο πρώτο Sol, και εδώ πέρα έχει και τις δύο extra action που μπορούμε να κάνουμε. Τι σημαίνουν τα ROI όταν βγούνε, τα points of interest όταν βγούνε. Και στο malfunction phase σου λέει ότι κάθε malfunction track ουσιαστικά γυρνάει, δηλαδή ενώ ξεκινάνε όλα από το 0, βάζουμε εδώ στο 0, έχουμε βάλει επίσης το moral στο 0 και το stress στο 0 εδώ. Εδώ πάνω είναι το round order, το οποίο όμως εντάξει, δεν θα το κατεβάζω, θα λέω πότε αλλάζουμε round, events, morale, production, action, malfunction και cleanup. Λοιπόν, εδώ το malfunction track λοιπόν σου λέει ότι μπορεί να πάει και πάνω από 5 σε αυτή την αποστολή. Όταν το malfunction φτάσει ή πάει παραπάνω από το 5, τραβάμε μια malfunction card για το αντίστοιχο, όμως δεν την υλοποιούμε, δεν κάνουμε αυτό που μας λέει, τη βάζουμε στην άκρη σε ένα malfunction stack. Γι' αυτό και υπάρχει λοιπόν και το under control, αυτό εδώ πέρα το extra action που υπάρχει, το οποίο σου λέει ότι βάζοντας εδώ ένα action token, κάνουμε discard από το malfunction track μια κάρτα. Ωραία, πάμε λοιπόν Sol 1 από 9. Το app λοιπόν μας λέει στο event phase, στο living block, κάνουμε advance to malfunction
1. Το living block είναι αυτό εδώ, άρα εδώ το ανεβάζουμε κατά 1. Πατάμε το living block όπως μας λέει το app. Πατάμε OK και σου λέει first player, που είναι ο geologist, που έχουμε βάλει στον first player, έχουμε βάλει αυτό εδώ και το βάζουμε ουσιαστικά έτσι πάνω στο, να ξέρουμε ποιος είναι ο first player, είναι ο geologist εδώ. Λέει λοιπόν first player puts black marker on his player ID board. Παίρνουμε λοιπόν ένα black marker, ένα μαύρο κυβάκι ουσιαστικά, και το βάζουμε πάνω στο board. Εδώ τα board δυστυχώς δεν τα βλέπετε, αλλά δεν πειράζει, τα περιγράφω. Βάζουμε λοιπόν το μαύρο κυβάκι πάνω. Και όταν βάζουμε το μαύρο κυβάκι λοιπόν δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, είναι σαν να έχουμε χρησιμοποιήσει το skill, δεν μπορούμε να το ξαναχρησιμοποιήσουμε που έχει. Ο Geologist έχει ένα skill που λέει ότι κάνει spend ένα token για να κάνει reroll οποιοδήποτε grey die, αυτά εδώ δηλαδή. Το skill τους λοιπόν γίνεται unavailable μέχρι το τέλος της αποστολής. Δυστυχώς το είχα στο skill. Και επιπλέον κάνει discard μία skill κάρτα η οποία γίνεται unavailable μέχρι το τέλος της αποστολής για αυτή την αποστολή. Άρα αυτές είναι οι τρεις skill κάρτες. Διαλέγουμε μία από τις τρεις. Discard one chosen token from any row in ring 1 to 3. Να κάνουμε discard κάποιο token, πιθανώς και να μην χρειαστεί. Άρα αυτό γίνεται discard και δεν χρησιμοποιείται. Πάμε στο next phase. Είναι το moral phase. Εδώ ουσιαστικά δηλαδή θα κατέβαινε αυτό κανονικά, εντάξει. The first player discard gained moral token according to the current moral level. Άρα εδώ είμαστε στο 0, άρα δεν παίρνει, δεν χάνει. Αν δεν έχουμε αρκετά για να κάνουμε discard, λέει, θα τρώγαμε ένα wood. Πάμε στο next phase, που είναι το production phase. Εδώ λοιπόν σου λέει να τσεκάρουμε το οξυγόνο και το energy production. Αυτή τη στιγμή αυτά εδώ πέρα που έχουμε τα 4 κτίρια ουσιαστικά σου λέει ότι δεν χρειάζονται οξυγόνο, δεν χρειάζονται energy production, άρα δεν παράγουμε κάτι, αλλά δεν χρειάζεται να καταναλώσουμε και κάτι, άρα είμαστε εντάξει. Any seeds τους ανεβάζουμε μία θέση πάνω. Επίσης φαγητό πρέπει να φάμε, άρα πρέπει να φάμε ένα φαγητό για κάθε αστροναύτη. Δεν έχουμε θερμοκήπια, δεν έχουμε φυτέψει φαγητό, δεν παράγουμε φαγητό αυτή τη στιγμή. Επομένως αναγκαστικά για τους δύο αστροναύτες θα πρέπει να κατεβάσουμε το φαγητό κατά τις δύο θέσεις, άρα από το 16 πάει στο 14. Άρα κατευθείαν βλέπουμε ότι μάλλον πρέπει να χτίσουμε τη φάρμα. Αλλά για να χτίσουμε τη φάρμα, η οποία θα χρειαστεί και οξυγόνο και ενέργεια, τέλος πάντων θα δούμε πώς θα το κάνουμε. Ανεβάζουμε το stress όσοι είναι αστροναύτες, άρα ανεβαίνει το stress εδώ, πάει στο 2, και όταν αυτό φτάσει στο 18 τότε ουσιαστικά υπάρχει ένας διαπληκτισμός, πλακωνόμαστε, τέλος πάντων, καθένας θα φάει από ένα wound και θα ξαναπάει στο 0 αυτό. Και το stress και το moral θα πέσει κατά 1. Resolve penalties of broken gears in the working block. Στο working block δεν έχουμε, αλλά αν είχαμε θα ήταν και αυτά εδώ πέρα. Αν αυτά ήταν damage, τότε θα γινόταν κάποια, θα είχαν κάποια κακά effect, τέλος πάντων. Check the mission sheet for the special production rules. Δεν μας λέει κάτι άλλο το mission sheet, άρα πάμε στην επόμενη φάση. Εδώ λοιπόν έβγαλε το mission log. Μόλις πάμε στην επόμενη φάση βγάζει αυτό τώρα εδώ, δυστυχώς είναι τέτοιο, τέλος πάντων λέει intense treatment spend one action token, ένα τέτοιο ενός παίκτη δηλαδή, για να κερδίσουμε ένα moral token και prevent future consequences. Αν θέλουμε το κάνουμε
και σου λέει ότι μένουν 3 γύροι μέχρι να γίνει, αλλιώς αν δεν γίνει αυτό, τότε θα υπάρχουν κάποιες συνέπειες. Ουσιαστικά για να κερδίσεις, σου γράφει λοιπόν το app, σου λέει ποια είναι τα conditions για να κερδίσεις. Σου λέει λοιπόν πρέπει να κάνεις unload το Oxygenator 1, δηλαδή αυτό. Πρέπει να κάνεις unload το Oxygenator 2 και αντίστοιχα σου λέει το Solar Panel 1, το Solar Panel 2, τη φάρμα, τα crew quarters, το Med Lab, το Control Center, το Garage Hall, το Pro Bay, το Lab και το Working Bay. Δηλαδή με λίγα λόγια σου λέει ότι πρέπει να κάνεις όλα τα κτίρια να τα βάλεις εδώ, ουσιαστικά για να κερδίσεις την αποστολή. Ουσιαστικά λοιπόν τα θέλει όλα, το μόνο που δεν είναι απαραίτητο είναι το Quiet Place, το μικρό, το οποίο δεν το δείχνει στα απαραίτητα ότι πρέπει να το χτίσουμε. Και σαν optional σου λέει pick up the cargo νούμερο 1 που είναι φαγητό, pick up the cargo νούμερο 2 και pick up the cargo νούμερο 3. Αυτά λοιπόν είναι κάποια extra containers τα οποία σου δίνουν προφανώς κάποια extra πράγματα θα σου δώσουν. Αφού κάνουμε λοιπόν το production, πάμε στο action phase. Σίγουρα θα ξεκινήσουμε, θα έλεγα να πάρουμε τα oxygenator, που είναι εδώ, ή τα solar panels. Λοιπόν, ξεκινώντας να κάνουμε το gather action, χρησιμοποιώντας το temporary pro bay, για να πάμε να πάρουμε το νούμερο 1 που είναι το oxygenator. Εδώ λοιπόν σου λέει ότι για να πας εδώ χρειάζεται ένα pond παραπάνω. Δηλαδή βάζοντας το πρώτο είναι σαν να μην έχω βάλει τίποτα. Βάζοντας το mapping drone, τα οποία είναι αυτά τα βοηθητικά οχήματα, τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε 2 σε κάθε γύρο από τα 4, τώρα χρησιμοποιούμε το mapping drone, το οποίο είναι συγγνώμη, όχι το mapping drone, το robotic manipulator, το οποίο είναι αυτό για το gather. Έχει το action του gather εδώ, όπως υπάρχει το action εδώ στο gather. Χρησιμοποιώντας λοιπόν το robotic manipulator, βάζουμε ένα δεύτερο, είναι σαν να έχουμε βάλει ένα, και χρησιμοποιώντας και ένα τρίτο του ίδιου παίχτη, έχουμε βάλει 2, που σημαίνει ότι με 2 δεν χρειάζεται να ρίξουμε τα ζάρια. Ο geologist το κάνει αυτό. Ο engineer, το δεύτερο κομμάτι είναι εδώ, το οποίο είναι το oxygenator 2. Ουσιαστικά θέλουμε όμως, καλό θα είναι να πάρουμε το τρίτο ή το τέταρτο, που είναι ένα από τα solar panels. Το τέταρτο είναι εδώ λοιπόν, που είναι κοντά μας. Άρα βάζοντας 2 εδώ θα χρειαστεί να ρίξουμε τα ζάρια, γιατί πάλι έχει το -1 με το ανθρωπάκι εδώ. Άρα το 1 είναι ίσον κανένα, το δεύτερο είναι το πρώτο. Άρα θα ρίξουμε το ζάρι. Δεν κάνουμε το action που μας λέει το event που εμφανίστηκε. Έχουμε 3 γύρους να το κάνουμε, τέλος πάντων ελπίζω να μπορέσουμε σε μια δεύτερη φάση. Ωραία. Κάνοντας λοιπόν τα action, ουσιαστικά τα action όταν είναι κάτω τα tiles πάνε από τη δεύτερη στην τρίτη σειρά, από αριστερά προς τα δεξιά. Τέλος πάντων εδώ πέρα έχουμε μόνο ένα να κάνουμε, οπότε κάνουμε κατευθείαν τον gather. Εδώ λοιπόν αυτά τα παίρνουμε πίσω, γιατί αυτό έγινε και δεν χρειάστηκε να κάνουμε κάτι. Βάζουμε το πρώτο στο pending area, το κάναμε gather. Το δεύτερο για να το κάνουμε είναι το gather, είναι αυτά.
Εδώ λοιπόν τι φέραμε. Δεν κάνουμε adventure. Αν ερχόταν το ερωτηματικό εδώ θα κάναμε adventure, δεν ήρθε. Δεν χάσαμε κάποια ζωή. Αν ερχόταν εδώ το σηματάκι με το τσιρότο θα χάναμε ζωή. Δεν χάσαμε ζωή, όμως δεν καταφέραμε να το πάρουμε. Θα πάρουμε 2 moral tokens. 2 τέτοια tokens. Γιατί ήρθε στο ζάρι αυτό. Θα έπρεπε να έχει έρθει αυτό για να γίνει το... να καταφέρουμε να το κάνουμε. Ήρθε αυτό δυστυχώς. Ωραία, τα παίρνουμε πίσω αυτά λοιπόν. Τελειώσαμε τα actions λοιπόν, πάμε στο next phase. Είναι το malfunction phase που λέει ότι ο πρώτος παίκτης, ο geologist, φτιάχνει το pool of malfunction dice. Το pool of malfunction dice είναι πόσα κόκκινα είναι εδώ. Αν είναι, εφόσον είμαστε εδώ και τα 3 είναι malfunction, θα ρίξουμε και τα 3 ζάρια και θα τα ανεβάσουμε αναλόγως. 1 στο system block που είναι το κόκκινο, 2 στο living block που είναι το πορτοκαλί και 1 στο working block που είναι το κίτρινο. Ξαναγυρνάνε αυτά πίσω. Κανονικά, εφόσον υπήρχαν malfunction, δηλαδή κόκκινα κυβάκια σε κτίρια που είχαμε ή εδώ, σε αυτά εδώ, θα μπορούν να ανέβαιναν παραπάνω αυτά. Προς το παρόν δεν ανεβαίνει. Αυτό συγγνώμη, στο 2, εδώ. Λοιπόν, δεν γίνεται κάτι, μόνο αν φτάσει στο 5 ένα από τα malfunction tracks, τότε θα συμβαίνει κάτι. Τελείωσε και το malfunction, πάμε στο next phase, clean up phase. Από το pending area εδώ είναι στο available, που σημαίνει ότι αυτό εδώ πέρα τώρα το κτίριο είναι available για να μπορέσουμε να το χτίσουμε. Κανονικά σου λέει να κάνουμε discard τα black markers από τα skills που έχουμε χρησιμοποιήσει. Ο geologist βέβαια έχει πάρει ένα black marker στο skill του και δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει καθόλου. Αλλάζει ο first player, γίνεται ο first player ο engineer. Πάμε στο next round, sol 2. Πάμε λοιπόν. Το working block, ένα malfunction. Και σου λέει στο log entry lack of minerals, log entry 22 Δεκεμβρίου 2029. The geologist, it's junk food made by MCEI for thousands of dollars and consumed on Mars, but junk food nonetheless. You are sick of this, sick. Κατεβάζουμε το moral λοιπόν, σου λέει κατά 1, γιατί τρώμε αηδίες. Και επιπλέον σε αυτό το γύρο λέει κάθε αστροναύτης πρέπει να φάει ένα φαγητό παραπάνω στο production phase ή πρέπει να τραβήξει ένα condition, ένα τέτοιο, το οποίο δεν είναι καλό γενικά. Άρα αντί για 1 και 1-2 φαγητά σε αυτό το production phase θα πρέπει να καταναλώσουμε 4 φαγητά ή να πάρουμε ένα condition. Πάμε next phase. Ο πρώτος παίκτης λοιπόν κάνει discard moral token. Θα πρέπει να κάνει ο geologist, γιατί αυτό κατέβηκε 1, άρα θα πρέπει να δώσει ένα moral token. Δεν έχει moral token ο geologist, αλλά επομένως θα φάει ένα damage ουσιαστικά. Και τα damage είναι εδώ. Αυτά εδώ, ξεκινάει από εδώ, τρώει ένα damage, άρα τώρα είναι εδώ. Αν περάσει αυτό θα πάρει και ένα condition, αν περάσει αυτό θα πάρει και ένα condition και αν φτάσει εδώ και φάει άλλο ένα damage πεθαίνει και χάνουμε. Τώρα αυτή τη στιγμή είναι εδώ, στο πρώτο damage που έφαγε. Πάμε next phase. Τσεκάρουμε οξυγόνο και energy, είμαστε εντάξει. Τα seeds δεν έχουμε να κάνουμε grow αυτή τη στιγμή. Ανεβάζουμε το stress όσοι και αστροναύτες, άρα από το 2 θα πάει στο 4. Penalty στα working block για τα gears, αν υπάρχουν χαλασμένα δεν έχει κάτι. Πάμε στο next phase.
Συγγνώμη, στο production phase να φάμε το φαγητό, άρα 2 και 2, 4 πρέπει να κατέβει, άρα από το 14 θα πάει στο 10. Νομίζω θα πεθάνουμε πολύ γρήγορα. Πάμε next phase. Λοιπόν, τώρα σου λέει ότι από προηγούμενο γύρο υπάρχει το event να χαλάσει ένα action στο past event action, πάω εδώ, για να κερδίσει ένα moral token. Θα το κάνω γιατί είμαστε στο moral, είμαστε στο -1, που σημαίνει σε επόμενο γύρο, αν χρειαστεί να δώσει ένα moral token, δεν έχει, θα χάσει και άλλο, άρα ο geologist θα κάνει αυτό θα το πατήσουμε στο app εδώ και θα σου λέει accident and amnesia, spend one pawn to gain one moral token and prevent future consequences. Κάνουμε done, ότι το κάναμε, και το καινούργιο που έχει βγει λέει ότι μπορούμε να δώσουμε ένα action token, κάποιος από τους δύο παίκτες, να κάνει heal ένα condition, να κερδίσει ένα moral token και να prevent future consequences. Αν είχε κάποιο condition, ίσως θα είναι καλό να γίνει, δεν χρειάζεται τώρα. Υπάρχουν 3 γύροι για να γίνει, θα δούμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι θα κάνουμε. Θα βάλουμε το ένα action στο unload the container, εδώ που είναι το special action σε αυτό το mission, το οποίο σου λέει ότι βάζοντας ένα pawn εδώ, χαλάμε ένα energy από εκεί, κάνουμε discard ένα τέτοιο από το available area, μάλλον θα το δούμε όταν το κάνω. Βάζω ένα λοιπόν εδώ, να γίνει εδώ, βάζω 2 να πάμε εδώ και βάζουμε και 2, βάζουμε 2 εδώ, άρα θα χρειαστεί να ρίξουμε ζάρια, και το άλλο νομίζω ότι μπορεί να κάνει με το mapping drone, το οποίο ουσιαστικά κάνει explore, δηλαδή χρησιμοποιούμε το explore. Να πάμε, νομίζω ότι εδώ στο 1, το 1 θα μας δώσει και φαγητό, το οποίο είναι αυτό που χρειαζόμαστε. Οπότε εδώ -1, άρα με 1 πάλι ουσιαστικά θα πάμε και εδώ. Ωραία. Λοιπόν, ας κάνουμε τα action. Στον gather λοιπόν είναι αυτά τα ζάρια. Λοιπόν, εδώ θα πάρει ένα damage με βάση αυτό ο engineer. Θα κάνουμε adventure και το έχουμε επιτύχει το gather, άρα με το gather ουσιαστικά θέλαμε το 4, το βάζουμε εδώ, παίρνουμε αυτά πίσω. Θα κάνουμε όμως και το adventure. Το adventure το κάνουμε από το app, πατώντας το αντίστοιχο εικονιδιάκι με το ερωτηματικό. Εδώ είναι το γκρι, λέμε ποιος το κάνει, ο engineer, ok, και σου λέει 22 Δεκεμβρίου του 2029, log entry. The others say the fall looked really scary. Προφανώς πέσαμε, τσακιστήκαμε και στο stress ανεβαίνει κατά 2. Σου λέει. Το επόμενο που θα κάνουμε είναι για εδώ, να κάνουμε το explore. Θα πρέπει να ρίξουμε τα πράσινα ζάρια. Θα πάρει πάλι ο engineer δεύτερο damage. Δυστυχώς δεν θα κάνει adventure βέβαια και ευτυχώς θα πετύχει, που σημαίνει ότι βγάζουμε αυτά εδώ και βάζουμε εδώ το ring 1 που έχει αυτό, έχει και ένα sample. Κάνοντας και το special action λοιπόν
από το mission sheet σου λέει ότι κάτω σε αυτό το action το βγάζουμε και αυτό που το κάναμε. Κάνοντας λοιπόν αυτό το action καταναλώνουμε ένα energy, άρα αυτό πάει από 22 πάει το energy στο 21. Κάνουμε discard από το available area το token, ωραία, και βάζουμε το corresponding facility, το οποίο είναι το Oxygenator 1. Το Oxygenator 1, το οποίο μπαίνει ουσιαστικά εδώ και τι σου λέει, τα status του είναι όλα κόκκινα με το που μπαίνει. Αυτό και αυτό και αυτό δηλαδή. Αυτό παράγει 4 οξυγόνο. Σου λέει όμως ότι παράλληλα παίρνεις και όλα τα spare parts τα οποία χρειάζεσαι για να το φτιάξεις. Δηλαδή ένα energy, ένα CPU, και ένα gear. Και τα βάζεις στο pending area. Ωραία. Νομίζω τελειώσαμε. Πάμε στο next phase. Παίρνουμε τα malfunction dice. Αυτό ανεβαίνει ένα και ανεβαίνει και ένα και ανεβαίνει και 3, συγγνώμη, γιατί αυτά εδώ τα 3 τα χτίσαμε αλλά είναι μη λειτουργικά, οπότε ανεβαίνει κατά 3 το malfunction. Με το που ανεβαίνει κατά 3 το malfunction, εδώ θα δούμε, θα κάνουμε να ανεβάσουμε κατά 1 και αυτό, κατά 3 και αυτό, το οποίο και αυτό πάει στο 5. Λοιπόν, μόλις πάνε στο 5, τι σου λέει, τραβάς εδώ μια κάρτα, η οποία θα έκανε κάτι, όμως σου λέει σε αυτό το σενάριο, όταν τραβήξεις μια κάρτα, μην την κάνεις resolve, βάλ την στο πλάι σε ένα malfunction stack. Οπότε τραβάμε για εδώ και τραβάμε και για εδώ και μπαίνει στο πλάι. Και αυτά δεν κατεβαίνουν να γίνουν reset όπως γίνεται κανονικά, απλά συνεχίζουν, δηλαδή αν αυτό χρειαστεί να ανέβει θα πάει στο 0, κάνουν κύκλο. Ωραία, πάμε στην επόμενη φάση. Clean up phase. Αυτά έρχονται, είναι διαθέσιμα και first player γίνεται ο Geologist. Πάμε στον τρίτο γύρο, Sol 3 από 9. Εδώ σου λέει Event phase, lack of minerals. Log entry, continue, it's hardly a gourmet meal. Συνεχίζει από πριν, ότι τρώμε χάλια. Ανεβάζουμε κατά 2 το stress, άρα από το 6 πάει στο 8. Και σου λέει the pain is getting worse. This round you can use only one of your pawn. Εντάξει, νομίζω ότι απλά θα πεθάνουμε. Μόνο αυτό λες αυτό το παιχνίδι νομίζω. Εδώ ανεβαίνει το living block κατά 1, άρα πάει στο 0. The terrifying news reached us earlier today. His wife was involved in a horrific car accident and is now in a coma. Ωραία. Το moral πέφτει κατά 4. Άρα πάει στο -2, δεν πάει πιο πέρα. Ακόμα και αν ήταν δηλαδή στο συν 2 στο συν 3, πιθανόν θα φτάνε στο χειρότερο σημείο του. Πάμε επόμενη φάση. Ο πρώτος παίκτης κάνει discard ή κερδίζει moral tokens, εδώ είναι στο -2, άρα πρέπει να κάνει 2, έχουμε 1, κάνουμε discard το 1, παίρνουμε και δεύτερο damage ο Geologist. Next phase. Παραγωγή οξυγόνου. Κάνουμε παραγωγή οξυγόνου 4. Δεν χρειάζεται κάτι οξυγόνο όμως, άρα από τα 4, από την έξτρα παραγωγή, τα μισά θα τα πάρουμε σαν απόθεμα. Άρα θα πάρουμε 2 οξυγόνα, άρα από το 22 θα πάμε στο 24. Θα πρέπει να φάμε, το φαγητό θα το πάει στο 8.
Πάμε στο next phase. Λοιπόν, εδώ λέει κόμμα, comforting discussion. Υπάρχει μια επιλογή να δώσουμε ένα pond, να χρησιμοποιήσουμε ένα pond, να χαλάσουμε ένα moral token και να κατεβάσουμε κατά 10 το stress. Πιθανώς δεν θα το κάνουμε ακόμα. Λοιπόν, νομίζω ότι θα πρέπει να πάμε να πάρουμε κάποια πράγματα. Ένας θα πάει εδώ με το gather, ένας θα πάει να χτίσει σίγουρα αυτό το 4, το solar που έχουμε, και το farm που το χρειαζόμαστε άμεσα είναι το 5. Άρα ένας πήγε εκεί, ένας θα πάει εδώ μαζί με το drone για να κάνει αυτό, και ένας θα πάει μαζί με το gather να φέρει ίσως το crook quarters που είναι το 6. Ωραία, δύσκολα τα πράγματα. Πάμε να τα κάνουμε σιγά σιγά. Πάμε πρώτα να κάνουμε το explore εδώ που είναι το πράσινο το ζάρι. Όλα τα καλά. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα adventure, θα φάμε ένα damage, άρα ο engineer θα φάει ένα damage, θα πάρει και ένα condition το οποίο λέει anxiety attack -1 στο moral. Δεν πάει χειρότερα το ηθικό μας αυτή τη στιγμή, έτσι αλλιώς. Θα κάνει και ένα adventure που είναι το πράσινο. Okay. Μας λέει λοιπόν discard 2 moral tokens, αλλιώς -1 το moral. Εμείς έχουμε 2 discard token και το moral είναι στο όσο χειρότερα γίνεται. Όμως δεν μπορούμε να πούμε ωραία, αφού το moral είναι όσο χειρότερα γίνεται, δεν κάνουμε τα discard τα moral tokens. Αφού τα έχουμε τα moral tokens θα πρέπει να τα κάνουμε discard, άρα αναγκαστικά κάνουμε τα moral token discard και γίνεται αυτό, βγαίνει αυτό, ωραία. Εδώ λοιπόν τι σου λέει, θα παίρνουμε πίσω αυτά. Εδώ σου λέει λοιπόν ότι βγαίνει ένα πόη το οποίο πάει κατευθείαν εδώ στο pending και μπαίνει και ένα sample εδώ πέρα. Αυτό βγαίνει γιατί έχει το σωματάκι εδώ. Κάνουμε το gather action για αυτούς εδώ. Απίστευτο. Απλά είναι success. Εδώ θέλαμε λοιπόν το crew quarters που είναι το 6. Είναι αυτό. Μπαίνει εδώ. Και με το special action καταβάζουμε το energy κατά 1. Πάει στο 20. Άρα ουσιαστικά αυτό δεν χρειάζεται. Αυτό πάει στο 20. Παίρνουμε το 4, το οποίο είναι το solar panel 2. Είναι αυτό εδώ. Μπαίνει κάπου εδώ. Κατευθείαν με κόκκινα. Και παράγει ηλιακή ενέργεια. Και παίρνουμε και αυτά που χρειαζόμαστε για να το κάνουμε repair, που είναι ένα CPU,
και ένα gear. Πάμε στο next phase, malfunction, παίρνουμε τα ζάρια. Αυτό ανεβαίνει κατά 2, αυτό ανεβαίνει κατά 1 και αυτό ανεβαίνει κατά 3 και εδώ ανεβαίνει κατά 1, 2, 3, 4, 5. Άρα 1, 2, 3, 4, 5, πάει στο 0, βγαίνει η δεύτερη κάρτα εδώ. Κάναμε το malfunction, πάμε στην επόμενη φάση, clean up. Αυτά όλα γίνονται available. Αυτό ουσιαστικά μας δίνει ένα CPU. Ο πρώτος παίχτης πάει στον engineer και πάμε στον επόμενο γύρο να ξεκινήσει το Sol 4. Λοιπόν, εδώ κάπου θα σταματήσω. Αν θεωρείτε ότι είναι ενδιαφέρον, μπορούμε να συνεχίσουμε και να δούμε τι γίνεται μέχρι το τέλος.